προχωρώντας στα χώματα της Χιλής. Η Ισπανία μπήκε ως τον νότο του κόσμου. Ξεθεωμένοι ερευνήσανε το χιόνι οι ψηλοί Σπανιόλοι. Ο Βίο Βίο, βαρύ ποτάμι, είπε στην Ισπανία «Σταμάτα!» Το δάσος με τα Μαϊτέν που οι χρυσές κλωστές τους κρέμονται σαν τρεμουλιαστή βροχή, είπε στην Ισπανία «Μην προχωρείς!» Το αλέρσε, τιτάνας των σιωπηρών συνόρων, είπε το λόγο του με κεραυνό. Όμως ως βαθιά στην πατρίδα μου, γροθιά και στιλέτο έφτανε ο εισβολέας. Ως το ποτάμι Ιμπεριάλ, που στον όχτο του ξημερώθηκε η καρδιά μου με τα τριφύλια, μπήκε πρωί-πρωί η καταιγίδα. Η πλατιά εκβολή των ερωδιών πήγαινε από τα νησιά ως τη μανιασμένη θάλασσα, γεμάτη σαν απέραντη κούπα, μέσα από ακρόχυλα συννεφιασμένου κρύσταλου. Στους όχτους του όρθωνε η γύρη ένα χαλί από ανήσυχους τιμόνες. Και από τη θάλασσα ο αγέρας ανάδευε τις μαζικές συλλαβές της άνοιξης. Η φουντουκιά της Αραουκανίας έστεινε χαρούμενες φωτιές και τσαμπιά, ως εκεί που η βροχή γλίστραγε πάνω στη σωρεμένη αγνότητα. Όλα ήταν τυλιγμένα στο μύρο, λουσμένα σε φως πρασινοπό και βροχερό, και η θάμνη με την πικρή οσμή λες κι ήταν βαθιά παραφιάδα του χειμώνα ή χαμένος ναυτικός σχηματισμός γεμάτος ακόμη ωκεάνια δροσιά. Απ' τα φαράγγια ανέβαιναν πύργοι από φτερούγες και πουλιά και ένα ανεμόδερμα από έντονη μοναξιά, ενώ στην οτισμένη ζεστή γη και μέσα από τις γουρές σχέτες της γιγάντιας φτέρης το ανθισμένο τόπα-τόπα φάνταζε σαν κομπολόι κίτρινα φιλιά.